Σήμερα σου έχω 5 γρήγορα tips πώς να βοηθήσει το μικρό σου πλασματάκι να εμπλουτίσει το λεξιλόγιό του. Είστε έτοιμοι? Tip νούμερο 1. Διαβάστε μαζί βιβλία και παραμύθια σε καθημερινή βάση. Μπορείς, για να μην βαρεθείτε τα βιβλία και τα παραμύθια που έχετε, να τα χρησιμοποιήσεις με πολλούς τρόπους, όπως το να περιγράφεις τις εικόνες ή να γυρίσετε την ιστορία ανάποδα και έτσι θα γίνει λίγο πιο ενδιαφέρον. Tip νούμερο 2. Περιγράψτε μαζί κάθε δραστηριότητα που κάνετε. Είτε αυτό είναι όταν ποτίζετε τα λουλούδια, είτε όταν είστε μία βόλτα, ή όταν μαγειρεύετε στο σπίτι, ή όταν πηγαίνετε στο σούπερ μάρκετ. Περιγράψτε ό,τι κάνετε μαζί με το παιδί σας. Tip νούμερο 3. Παίξτε μαζί και κάντε διαλόγους. Είτε παίζετε με τα ζωάκια, είτε με το κουκλόσπιτο, είτε με τα εργαλεία, ακόμα και όταν κάνετε παιχνίδια ρόλων ή ένα puzzle. Παίξτε και κάντε διαλόγους. Tip νούμερο 4. Περιγράψτε του ένα αντικείμενο χωρίς να του πείτε τη λέξη και αφήστε το παιδί σας να βρει μόνο του τη λέξη που αντιστοιχεί στο αντικείμενο που του περιγράψατε. Tip νούμερο 5. Το πιο σημαντικό από όλα τα tips είναι αυτό που θα σου πω τώρα. Αποφύγετε τις οθόνες. Δεν βοηθάει το παιδί να αλληλεπιδράσει. Ακόμα και τα εκπαιδευτικά παιχνίδια που περιλαμβάνονται στα κινητά και τα τάμπλετ είναι παθητικά και δεν βοηθάει το παιδί σου ούτε να μάθει ούτε να εκφραστεί. Για πες μου στα σχόλια, σε βοήθησαν τα tips που σου έδωσα? Αν σε ενδιαφέρει κάποιο συγκεκριμένο θέμα που θέλεις να αναλύσουμε, γράψτε μου στα σχόλια.